με το Austin Morris μοντέλο 1976 παρακαλώ. Έχουμε και λέμε μηχανή με πολλά άλογα, μα πολλά άλογα. Κατά τα άλλα, είναι κάμπριο όπως και τα προηγούμενα. Είναι πίπορτο. Και τώρα πάμε στο εσωτερικό του. Είναι διθέσιο με δερμάτινο σαλόνι, φουλ εξοπλισμό, ραδιόφωνο, τιμόνι, κοντέρ, ηχεία πίσω από τα καθίσματα, κόρνα. Αυτά. Αλλά το σημαντικότερο είναι εδώ, είναι πιστοκίνητο.